Στην παρουσίαση αυτή θα αναφερθούμε στις σύγχρονες θεωρίες μάθησης που βρίσκουν εφαρμογή στον χώρο του μουσείου και αφορούν τόσο στο σχεδιασμό και στη λειτουργία εκθέσεων, όσο και στα εκπαιδευτικά προγράμματα που πραγματοποιούνται μέσα σε μουσειακούς χώρους. Η μουσειακή αγωγή στοχεύει σε μια ολιστική μόρφωση, γνωστική, συναισθηματική και ψυχοκινητική. Για την εκπλήρωση των βασικών αυτών στόχων της, η μουσειακή αγωγή ακολουθεί τα πορίσματα της σύγχρονης μουσεολογίας, τις θεωρίες του υλικού πολιτισμού, καθώς και τις αρχές της σύγχρονης παιδαγωγικής επιστήμης. Σύμφωνα με τον George Hay, μελετητή της μουσειακής αγωγής, υπάρχουν διαφορετικές εκπαιδευτικές θεωρίες που εφαρμόζονται μέσα στους μουσειακούς χώρους και οι οποίες αντικατοπτρίζουν τις αντιλήψεις των μουσείων για τη γνώση, τη μάθηση και τη διδασκαλία. Οι εκπαιδευτικές θεωρίες θα μπορούσαν να τοποθετηθούν σε μια κλίμακα και να ποικίλουν από παθητικές έως ενεργητικές. Στην πρώτη περίπτωση συγκαταλέγονται οι θεωρίες που υποστηρίζουν ότι η μάθηση είναι μια παθητική συσσωρευτική διαδικασία, ενώ στη δεύτερη ανήκουν οι θεωρίες που υποστηρίζουν ότι η ενεργητική ενασχόληση του μυαλού με τον εξωτερικό κόσμο συνιστά τη μάθηση. Συγκεκριμένα, ο George Hay μίλησε για 4 διακριτούς τύπους εκπαίδευσης: το διδακτισμό, το συμπεριφορισμό, την ανακάλυψη και τον επικοδομητισμό. Ας δούμε λοιπόν τι εκφράζει η κάθε θεωρία ξεχωριστά. Σύμφωνα με τη θεωρία του διδακτισμού, υπάρχει μια μονοδιάστατη αντικειμενική γνώση της πραγματικότητας. Στα πλαίσια της θεωρίας αυτής χρησιμοποιούνται οι δασκαλοκεντρικές διδακτικές μέθοδοι, ενώ η επανάληψη θεωρείται βασικός παράγοντας που οδηγεί στην αφομοίωση και στην πιστή αναπαραγωγή της παρεχόμενης γνώσης. Η θεωρία του συμπεριφορισμού συμφωνεί με το διδακτισμό ως προς τις δασκαλοκεντρικές διδακτικές μεθόδους, υποστηρίζει όμως ότι μπορεί να υπάρχουν και εναλλακτικοί τρόποι γνώσης της πραγματικότητας. Απορρίπτει δηλαδή την ιδέα της μονοδιάστατης και μη αμφισβητήσιμης γνώσης. Από την άλλη, η θεωρία της ανακάλυψης υποστηρίζει ότι η μάθηση είναι μια ενεργητική διαδικασία, αλλά υπάρχει μία και μόνο αντικειμενική αλήθεια για την πραγματικότητα. Δίνεται στα παιδιά δηλαδή κατάλληλο υλικό, ώστε με διάφορες δραστηριότητες να ανακαλύπτουν μόνα τους την προκαθορισμένη αντικειμενική γνώση. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, το εκπαιδευτικό υλικό και οι δραστηριότητες σχεδιάζονται έτσι ώστε να οδηγούν στα σωστά προκαθορισμένα συμπεράσματα. Τέλος, έχουμε την εκπαιδευτική θεωρία του επικοδομητισμού. Η εκπαιδευτική θεωρία του επικοδομητισμού απορρίπτει την ιδέα της αντικειμενικής γνώσης και υποστηρίζει ότι οι εναλλακτικές απόψεις για την πραγματικότητα μπορούν επίσης να είναι αποδεκτές. Σύμφωνα με τη θεωρία του επικοδομητισμού, η προϋπάρχουσα γνώση των εκπαιδευόμενων αποτελεί σημείο αφετηρίας της διδασκαλίας, ενώ τέλος δεν αξιολογεί τα συμπεράσματα των εκπαιδευόμενων ως σωστά ή λάθος, αλλά σύμφωνα με την επεξεργασία και την ερμηνεία των διαθέσιμων στοιχείων. Η εκπαιδευτική θεωρία του επικοδομητισμού είναι αυτή που υιοθετούν τα περισσότερα σύγχρονα μουσεία. Σύμφωνα με πολλούς μελετητές της μουσειακής αγωγής, η θεωρία του επικοδομητισμού προωθεί την αντίληψη ότι η μάθηση στο μουσείο σημαίνει νοηματοδότηση από τους επισκέπτες. Τα νοήματα δηλαδή δεν παράγονται μόνο με τη μεσολάβηση των μουσειακών αντικειμένων και τον τρόπο που αυτά εκτίθεται, αλλά και από το πολιτιστικό υπόβαθρο του επισκέπτη και την προηγούμενη προσωπική του εμπειρία. Συνοπτικά, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ένα μουσειακό εκπαιδευτικό πρόγραμμα, σχεδιασμένο σύμφωνα με τη θεωρία του επικοδομητισμού, θα πρέπει να έχει τα εξής χαρακτηριστικά: να προσφέρει ευκαιρίες για ενεργό μάθηση, να παρουσιάζει μια ποικιλία απόψεων και οπτικών, να δίνει την ευκαιρία στους επισκέπτες να συνδέουν τα αντικείμενα μέσω μιας ποικιλίας δραστηριοτήτων, να δίνει ευκαιρίες για πειραματισμό και εξαγωγή προσωπικών συμπερασμάτων και τέλος να προσφέρουν δυνατότητες και υλικό στους μαθητές να συνδέουν τη μουσειακή επίσκεψη με προηγούμενες εμπειρίες τους. Η σύγχρονη μουσεοπαιδαγωγική έρευνα και εκπαιδευτική πρακτική βασίζεται και σε άλλες θεωρίες που υποστηρίζουν τις βιωματικές διαστάσεις της μάθησης. Ανάμεσά τους σημαντική θέση κατέχει η θεωρία του Γκάρτνερ.
Ο Γκάρτνερ υποστηρίζει ότι δεν αντιλαμβανόμαστε όλοι οι άνθρωποι τον κόσμο με τον ίδιο τρόπο, γιατί διαθέτουμε διαφορετικούς τρόπους για να κατανοούμε τους άλλους και την πραγματικότητα. Σύμφωνα με τον Γκάρτνερ, η νοημοσύνη του ανθρώπου δεν είναι ένα μονοδιάστατο είδος, αλλά υποστηρίζει πως υπάρχουν 8 διαφορετικά είδη νοημοσύνης που δεν δρούν αθροιστικά, αλλά δημιουργούν μια ιδιότυπη και μοναδική δυναμική διαφορετική για κάθε άτομο. Η ουσία της θεωρίας έγκυται στο σεβασμό των ιδιαιτεροτήτων των εκπαιδευόμενων, καθώς και στους διαφορετικούς τρόπους μάθησης και αξιολόγησης. Αν και ο Γκάρτνερ συμπεραίνει ότι ο κατάλογος που έχει διατυπώσει δεν είναι ο τελικός, αναφέρεται στις παρακάτω 8 μορφές νοημοσύνης. Τη λεκτική γλωσσολογική, που έχει να κάνει με τη χρήση της γλώσσας. Τη λογική μαθηματική, που αφορά στη δυνατότητα χρήσης αριθμών και στο χειρισμό αφηρημένων ενιών. Την οπτική χωρική, που είναι η ικανότητα οπτικοποίησης αντικειμένων και χωρικών διαστάσεων. Τη σωματική αισθησιοκινητική, που αφορά στην επιδεξιότητα των κινήσεων. Τη μουσική ρυθμική, που είναι η ικανότητα να συνθέτει κάποιος μουσική ή να τραγουδά. Στη διαπροσωπική, που είναι η ικανότητα δημιουργίας διαπροσωπικών σχέσεων. Την ενδοπροσωπική, που έχει να κάνει με το βαθμό αυτογνωσίας του καθενός. Και τέλος, την νατουραλιστική, που είναι η ικανότητα να συνδέεται κανείς με το φυσικό κόσμο. Τέλος, ο Γκάρτνερ υποστηρίζει πως τα μουσεία έχουν από τη φύση τους τη δυνατότητα να ανταποκριθούν σε πολλαπλές όψεις της νοημοσύνης των επισκεπτών και μπορούν να παίξουν θεμελιώδη ρόλο στην εκπαίδευση των μαθητών.